Για να δούμε λοιπόν για τον εξής άτομο έφερε τον Αμερικάνο να δοκιμάσει άλλο ένα πέρασμα. Ετοιμάζει για το τυπάκι Αμερικάνος. Για τον πρώτο αγώνα τυπάκι αλλά κάτω από το 12 ο Αμερικάνος. 18-19 του Μάη στο αεροδρόμιο, στο πιο νότιο σημείο της Ελλάδας. Το τυπάκι λοιπόν στο αεροδρόμιο για τον πρώτο αγώνα για το Πανελλήνιο Πρωτάθλημα Dragster αυτοκινήτων και για τον δεύτερο για τους μοτοσυκλέτες. Μπορεί να ανέβασε η πίεση. Κάνει κανένα καλό πέρασμα έτσι. Πριν λέει δεν έχει πίεση. Το αμάξι του Αμερικάνου να έχει κόλλα 200 μέτρα, πώς θα φύγει και τι χρόνο θα κάνει. 8-9 του Ιούνιου λοιπόν στο αεροδρόμιο του Ελληνικού. Χρόνος με τον Αμερικάνο με 200 έξοδο.